Σε πολλούς το άκουσμα της δημιουργίας της βιοταυτότητας παραπέμπει σε ταινίες επιστημονικής φαντασίας ή ακόμη σε ένα ταξίδι στο μέλλον. Η βιοταυτότητα όμως χρησιμοποιείται ήδη στις Ηνωμένες Πολιτείες και στις περισσότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καλό είναι να ξέρουν αρκετά πράγματα για εμάς, έτσι ώστε να προστατευόμαστε άμα μας τύχει κάτι. Ότι καλύτερο, ότι πιο μοντέρνο. Χρήση που θα γίνει της βιοταυτότητας πιστεύω ότι μπορεί να εφαρμοστεί και θετικά και αρνητικά. Τα δακτυλικά αποτυπώματα, η ηριδοσκόπηση και η γεωμετρία του προσώπου είναι τα συνήθη συστήματα ασφαλείας. Η βιοταυτότητα δεν μένει εκεί. Καταγράφει από το ύψος και το βάρος έως τον τρόπο που βαδίζουμε και τις γκριμάτσες που κάνουμε. Αυτό το πράγμα στην πραγματικότητα είναι μια σύνθεση των διαφόρων μεμονωμένων συστημάτων τα οποία υπάρχουν. Είναι το πρώτο πρόγραμμα το οποίο προσπαθεί να κάνει αυτή τη σύνθεση σε αυτά τα θέματα. Η λειτουργία είναι προς το παρόν δοκιμαστική. Εθελοντές θα κληθούν να εκτελέσουν διάφορες καθημερινές ενέργειες όπως το περπάτημα και ο χειρισμός μηχανημάτων. Από τα αποτελέσματα θα δημιουργηθεί η βιομετρική υπογραφή του καθενός. Αυτή η βιομετρική υπογραφή που θα επιτρέπει την ταυτοποίηση του ατόμου αφού αποκρυπτογραφηθεί θα αποθηκεύεται σε έξυπνες κάρτες αλλά και σε μια βάση δεδομένων. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν αφορά το ευρύ κοινό. Είναι ένα πειραματικό πρόγραμμα το οποίο αφορά τον τρόπο ελέγχου σε κτίρια, την πρόσβαση σε κτίρια υψίστης ασφαλείας. Η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων έδωσε την άδεια μόνο για το πειραματικό βιομετρικό σύστημα και επιφυλάχθηκε να κρίνει αργότερα και κατά περίπτωση που θα εφαρμοστεί.